Σαραβαλάκια όλης της Ελλάδος, για να έχετε δύναμη πρέπει να παίρνετε καρδιοτόνικ. Όποιος δεν παίρνει καρδιοτόνικ που περιέχει μέσα Q10 δεν πρόκειται να έχει διαθεσία, δεν πρόκειται να χτυπήσει την κατάθλιψη με τίποτε. Εδώ λοιπόν έχω όλα τα πανεπιστήμια του κόσμου. Από την Τεχεράνη μέχρι την Αμερική τα πανεπιστήμια φωνάζουν για το Q10. Το Q10 το οποίο το χαλάει το λιμπιντόρ και το κρεστόρ. Το λιμπιντόρ που σας δίδουν οι γιατροί σας καταστρέφει το Q10. Εάν θέλετε να πάρετε κάτι που να τσακίσει τη χολυστερίνη, είναι το Lipoprotect, το οποίο είναι φυτικό. Ρίχνει τη χολυστερίνη, έχει μέσα και Q10 και ηχθιέλαια. Είναι λάθος να παίρνεις το λιμπιντόρ. Λάθος και στο εξηγώ. Ότι όλα τα πράγματα εξαρτώνται από αυτή την ελεύθερη ρίζα. Όλες οι χρόνιες παθήσεις, όλες. Φλεγμονές, αρτηρίτιδες, αρθρίτιδες, όλα τα πράγματα εξαρτώνται από την υπερβολική οξύδωση που δημιουργεί ελεύθερες ρίζες. Αν αυτό δεν το καταλάβατε, πολίτες του 2015, δεν θα καταλάβετε γιατί έχετε προβλήματα μεταβολικά και γιατί έχετε εκφυλιστικές παθήσεις. Όλες οι χρόνιες παθήσεις έχουν κοινό παρανομαστή αυτή την ελεύθερη ρίζα. Αυτή λοιπόν η ελεύθερη ρίζα θέλει να ηρεμήσει και παίρνει ηλεκτρόνια από τον εγκέφαλο και παθαίνεις εσύ Αλτσχάιμερ, παθαίνεις Πάρκινσον, παθαίνεις κλήρης κατά πλάκας. Γιατί έχουν εμφανιστεί αυτές οι παθήσεις? Ρωτάω γιατί. Είναι κανένας ιός, κολλάμε? Όχι. Έχουμε υπερβολική οξύδωση από τι? Από τη μόλυνση του περιβάλλοντος, από τις τροφές οι οποίες είναι ντίγκα στη χημεία. Όταν λέμε ντίγκα στη χημεία, ντίγκα. Εγώ σήμερα έφαγα ένα πεπόνι και πρίστηκε η κοιλιά μου. Κριτικό λέει ωραία, κουραφέ ξαλατούμπανο. Όλα τα κριτικά φρούτα είναι μέσα στα χημικά. Όλα. Την αγαπάω την Κρήτη, αλλά λέω και την αλήθεια. Έτσι. Άρα λοιπόν μου αυξάνει εμένα την τοξικότητα του οργανισμού μου. Αναπνέω και βρωμιές, καπνίζω και σαν κόπανος, άρα λοιπόν ποιος είναι αυτός που θα χτυπήσει τις ελεύθερες ρίζες? Ποιος είναι? Πρώτα είναι η βιταμίνη C. Η βιταμίνη C θυσιάζεται, δίνει το δικό της ηλεκτρόνιο για να μην σου αφαιρέσει αυτή η βρωμιάρα το ηλεκτρόνιό σου από τον εγκέφαλο και σου κάνει νευρολογικά προβλήματα. Να μην σου αφαιρέσει το ηλεκτρόνιο από την καρδιά και σου κάνει αρρυθμίες, στινθάκες, καρδιακή ανεπάρκεια. Να μην σου αφαιρέσει το ηλεκτρόνιο από τα γόνατα και σου κάνει αρθρίτιδες. Φλεγμονή και οξύδωση είναι το ίδιο συνθηκάτο. Φλεγμονή, δηλαδή η Μέρκελ και η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι το ίδιο πράγμα. Θέλουν να σου πιούνε να σου πάρουν τις ελεύθερες ρίζες. Που λέμε Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση τι είναι? Τοκογλύφες, αλήτες, πανέξυπνοι άνθρωποι οι οποίοι πιάσανε τους νότιους και τους παίρνουν τις ελεύθερες ρίζες. Πάρτε ρε βιταμίνη C, πλακώστε ρε μπουζούκια τη βιταμίνη C, αυτή σταματάει πρώτα την οξύδωση. Και όταν λοιπόν εσύ είσαι κολόγερος σαν και εμένα, πρέπει να πάρεις και το καρδιοτόνικ. Σου φωνάζω πάρε καρδιοτόνικ. Σήμερα λοιπόν έχω φέρει στα χέρια μου όλα τα πανεπιστήμια του κόσμου. Όλα. Και λένε, εάν θέλετε να βοηθήσετε τους ασθενείς σας, να τους δίδετε Q10. Το Q10 της Life Extension είναι πάρα πολύ καλό, αλλά είναι λίγο ακριβό. Πάρτε λοιπόν το καρδιοτόνικ
που έχει μέσα και Q10, έχει μέσα και καρνιτίνη, έχει μέσα και ταυρίνη. Το Q10 σε προστατεύει από τι? Από εμφάνιση κολπικής μαρμαριγής. Όταν λοιπόν η καρδιά δεν σπρώχνει καλά το αίμα, παθαίνει μία φλεγμονή και αυτή η φλεγμονή σου κάνει οξεία κολπική μαρμαριγή κατά καιρούς. Μπορεί να περάσεις μία οξεία κολπική μαρμαριγή φέτος, μετά από 2 χρόνια, μετά από 3 χρόνια, για να σταματήσουν οι κολπικές μαρμαριγές, καρδιοτόνικ. Τα λένε τα πανεπιστήμια. Κοντά λοιπόν ότι σου σταματάει την κολπική μαρμαριγή, σου δυναμώνει τον εγκέφαλο. Άρα λοιπόν είσαι πιο ενεργός εγκεφαλικά. Δεύτερον, χτυπάει την κατάθλιψη. Δώσε και εμένα μπάρμπα. Αυτά λοιπόν, και ο καθηγητής λέει ο Τσάο και οι συνεργάτες του, παίρνετε Q10 για να μπορέσει λοιπόν να δουλεύει καλύτερα η καρδιά, ο εγκέφαλος και όλα τα όργανα. Ακόμα και το Πανεπιστήμιο της Τεχεράνης λέει ότι μεγάλες δόσεις Q10 καταστέλνουν τις φλεγμονές και ενισχύουν την αντιοξυδωτική ικανότητα του οργανισμού. Έτσι λοιπόν βελτιώνεται η κόπωση και η κατάθλιψη. Πάρα πολλοί κόσμος και νέοι ακόμα είναι μέσα στην κόπωση και στην κατάθλιψη. Ποιος θα βοηθήσει την κόπωση και την κατάθλιψη? Τα χημικά φάρμακα. Τα χημικά φάρμακα, αγαπητοί κύριοι, τα παίρνουμε από μια ανάγκη. Την αντιβίωση θα την πάρουμε από μια ανάγκη. Τα αντιπερτασικά από μια ανάγκη. Αλλά η βελτίωση της ποιότητας της ζωής γίνεται μόνο με τις β-μήνες που λέγονται η ζωή στη ζωή σου, β-μήνες. Γιατί λέγονται βιταμίνες και δεν λέγονται α, β, γ. Γιατί λένε β? Βιταμίνες σημαίνει ζωή. Κωνσταντοπούλου. Β. Για να έχεις β και για να μπορεί μετά να πας και στο γ, πρέπει να πάρεις το βράδυ 2 μαγνήσια, να χαλαρώσεις και να κοιμηθείς, και όταν είσαι πάνω από τα 60-50 θα πάρεις και το σεντάρ. Ο ύπνος είναι που τρέφει τα μωρά. Μωρό μου, γέρο μου, εσύ λεβέντη μου, σεντάρ. Πάει για το. Ξυπνάς το πρωί. Τι θα φας, ρε? Τυρόπιτες, μπουγάτσες, κουλουράκια, τι θα φας. Το πρωί ο σωστός άνθρωπος τρώει ξηρούς καρπούς και φρούτα. Και φρόντισε να είναι φρούτα της εποχής. Τι άλλο να σου πω. Για να ενεργοποιηθούν όμως τα φρούτα και οι ξηροί καρποί, πρέπει να πάρεις την ισχυρή φόρμουλα B. Άμα δεν πάρεις την B, δεν πρόκειται να έχεις καλό νευρικό σύστημα με τίποτε. Διότι η B έχει την B1. Εάν θέλεις να κάψεις τα λίπη, θέλεις B2. Άμα δεν πάρεις την ισχυρή φόρμουλα B, δεν και στα λίπη. Αν θέλεις να μην ερεθίζεις το σηκώτη, πρέπει να πάρεις την B3. Αν θέλεις να φτιάξεις μάτια, φρύδια, κόκαλα, πρέπει να πάρεις την B6. Άμα θέλεις να φτιάξεις αίμα, πρέπει να πάρεις την B12. Άμα θέλεις να έχεις νευροδιαβιβαστάς, πρέπει να πάρεις τη χολίνη. Άρα λοιπόν πρέπει να πάρεις 13 βιταμίνες B και η αμερικάνικη εταιρεία Life Extension στην έχει σε μία κάψουλα και στη λέει είναι η καλύτερη, η πιο ισχυρή. Μην την πάρεις. Εκεί είναι ο Κουρουμπλής. Μια χαρά άνθρωπος είναι ο Κουρουμπλής. Να σου δώσει χημικά φάρμακα, να ησυχάσουμε. Παιδιά, για όνομα του Θεού. Πάει και αυτό. Εν συνεχεία, πώς φτιάχνεται ο εγκέφαλος? Ο Θεός, όταν φτιάχνει τους ανθρώπους, τους βάζει ηχθιέλαια, βούτυρο κερκύρα, σε αυτά. Δεν τους βάζει ρε μπεσέλε. Πήγαινε και πάρε εσύ και γράσο. Είτε τρως γράσο, είτε τρως μπεσέλ, το ίδιο πράγμα είναι. Πώς θα μπορέσω να σας βοηθήσω? Είμαι ο μοναδικός γιατρός, δεν υπάρχει άλλος γιατρός, ο μοναδικός γιατρός, ο οποίος κάθε μέρα φωνάζω
το λογικό. Αλλάξτε βρε μαλάκε. Αλλάξτε βρε την κολοδιατροφή σας. Πάρτε και Β για να μπορέσετε να μπείτε στο Γ. Όλοι θέλετε Γ αμέσως. Βρε πρώτα πρέπει να μπείτε στο Β, να αλλάξετε και διατροφή, να περπατάτε και 1 ώρα κάθε σε 10 ώρες. Εχθές το έλεγα. Για να αντισταθμίσεις το καθισιό πρέπει να περπατάς 1 ώρα. 1 ώρα. Ενώ έπρεπε να περπατάς 12. Άντε, σου κάνω χατήρι 1 ώρα. Παίρνεις εκεί την κόμενα, παίρνεις και ένα φίλο σου και περπατάς. Σήμερα λοιπόν προβάλλω το καρδιοτόνικ. Για να δυναμώσει την καρδιά, να φύγεις από την κατάθλιψη, να φύγεις λοιπόν από την κόπωση, καρδιοτόνικ. Είσαι διαβητικός και έχεις γλυκοζιωμένη αιμοσφαιρίνη πάνω από 7. Την πάτησες. Γλυκοπροτέκ. Μετά από το φαγητό σου θα παίρνεις το γλυκοπροτέκ. Θα παίρνεις και τα φάρμακα του διαβητολόγου, αλλά χωρίς το γλυκοπροτέκ δεν πέφτει η γλυκοζηλίωση με τίποτα. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ να φτιάξεις τη γλυκοζηλίωση περίπου στο 5-5,5. Είσαι χοντρέλο και ξεσκίζεσαι στο φαγητό. Τι είναι αυτό που τρώει αυτή έτσι με τέτοια βουλημία? Είναι ψυχοπάθεια. Οι χοντρές είναι ψυχοπαθείς. Αυτό λοιπόν που σου ρυθμίζει την πείνα, να φας αλλά και να ξεσκιστείς, είναι η φόρμουλα της πείνας. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, πριν και μετά το φαγητό και σου ρυθμίζει το πώς θα τρως. Όλη η τηλεόραση σου προβάλλει ότι πάρε αυτό το χάπι και θα σε αδυνατήσει. Αυτά είναι ψέματα. Όταν φας, αυτά θα πρέπει να καούνε. Μη σε κορυδεύουνε. Δηλαδή οι χοντροί, ενώ είναι πανέξυπνοι άνθρωποι, την πατάνε ότι κάποιο φάρμακο θα την αδυνατήσει. Όχι. Αυτή λοιπόν η φόρμουλα που είναι η καλύτερη του κόσμου, σε βοηθάει να μπεις σε μια σωστή διατροφή. Το πιασες. Κράτα το. Από εκεί και πέρα, εφόσον διορθώσουμε τον μεταβολισμό, που ο μεταβολισμός διορθώνεται με τον ύπνο, με τη βιταμίνη C, με την B και τα ηχθιέλαια, πηγαίνουμε στις εκφυλιστικές παθήσεις. Η πρώτη εκφύλιση, πού γίνεται ρε παιδιά η πρώτη εκφύλιση? Μου λένε στο πουλί. Το μυαλό σας είναι συνέχεια στο πουλί. Η πρώτη εκφύλιση είναι στα γόνατα. Εδώ λοιπόν λόγω του βάρους αρχίζουν λοιπόν και δημιουργούνται φλεγμονές, τρώγεται ο χόνδρος και τότε λοιπόν από τα 50-55 σκέπτονται οι γυναίκες για αρθροπλαστική. Τι είναι? Ξύνουνε καλά όλα αυτά και βάζουν εδώ ένα καπέλο και ένα καπέλο εκεί σιδερένιο που λέγεται αρθροπλαστική. Για να μην πάτε εκεί, η Dr. Formulas, αυτή η μεγάλη εταιρεία, έχει φτιάξει το αρθριντόλ με 5. Πρώτα έχει μέσα MSM για να τσακίσει τις φλεγμονές. Επειδή όμως εσύ βρίσκεσαι σε έξαρση, σου έχει φτιάξει και το Βρομεάκτ. Από ανανά γίνεται. Βρωμελαΐνη, από ανανά γίνεται ρε τζουτζούκα, δεν σου δίνει ούτε βολταρέν ούτε κορτιζόνη. Σου καταστρέφει ρε η κορτιζόνη. Πλακώνεις το αρθριντόλ 2 πρωί 2 βράδυ, παίρνεις το Βρομεάκ 3 φορές την ημέρα και έτσι λοιπόν γλιτώνεις από το χειρουργείο. Αλλά τι γίνεται? Όταν σου περάσουν οι πόνοι, δεν το σταματάς, εκεί είναι το μυστικό. Ο Έλληνας λοιπόν, μόλις του περάσουν οι πόνοι, το σταματάει και ξαναέρχεται πάλι η αρθρίτιδα. Γιατί σκατογερνάς. Λοιπόν, για να μην σκατογερνάει η άρθρωση, αρθριντόλ 2 πρωί 2 βράδυ, που έχει μέσα MSM, χονδροϊτίνη, την καλύτερη χονδροϊτίνη, γλυκοσαμίνη, έχει και κολαγόνο τύπου 2. Έτσι. Και έχει και από χόνδρο καρχαρία για τη λίπανση της αρθρώσεως. Τι άλλο θέλεις? Τώρα, εάν τώρα έχεις λεφτά, θα πάρεις και το βιοκολαγόνο. Το οποίο το βιοκολαγόνο αυτό σταματάει τις εκφυλιστικές παθήσεις που δημιουργεί ο οργανισμός. Ο οργανισμός λοιπόν όταν βλέπει ταράκι, τις βρωμιές εκεί, στρέφεται εναντίον.
Το βιοκολαγόνο δεν είναι ότι πάει και μπαίνει το κολαγόνο εκεί, αλλά σταματάει το ανοσοποιητικό σύστημα να καταστρέφει την άρθρωση. Αυτό κάνει το βιοκολαγόνο, το οποίο περιέχει μέσα και στο αρθριντόλ. Αλλά αν έχεις περισσότερα χρήματα, θα νιώθεις καλύτερα, θα ζεις καλύτερα, θα έχεις περισσότερες γκόμενες. Παιδιά, όλα εξαρτώνται από το χρήμα, γι' αυτό και οι Ευρωπαίοι μας... Ναι, βέβαια, παιδιά, μη λέμε ψέματα. Εδώ η εκπομπή και το κανάλι δεν λέει ψέματα. Δεν λέει ψέματα. Πάει αυτό. Λοιπόν, έχεις οστεοπόρωση. Φόρμουλα οστεοπορώσεως της Life Extension όμως. Η Life Extension έχει την καλύτερη φόρμουλα. Πάει και η οστεοπόρωση. Πάνε και τα γόνατα και πάμε σιγά σιγά για τις υπόλοιπες χρόνιες παθήσεις. Τα νεφρά καταστρέφονται με τα μικρόβια και τις πέτρες. Έχει φτιάξει Dr. Φόρμουλας το νεφρολίν. Το παίρνω κι εγώ. Παίρνεις το νεφρολίν και πάβουνε υποτροπιάζες ουρολιμόξης. Με υπογραφή ο σκατόγερος Ανδρέας Φικιώρης, συνταξιούχος αναισθησιολόγος, ο οποίος παίρνω 30 ευρώ την ημέρα. Μου δίνει το ταμείο 30 ευρώ και το ευχαριστώ πάρα πολύ. Δίνω 5 ευρώ στα ψαράκια, μου τα παίρνει φιλίτσα. Παιδιά, αγαπάω τη γυναίκα μου, αγαπάω και τη φιλίτσα. Η φιλίτσα μου φέρνει τα ψαράκια, η γυναίκα μου τα ψήνει, μια χαρά είναι. Παίρνω και το νεφρολίν, φεύγουν και οι πέτρες, φεύγουν και τα μικρόβια, έτσι. Όσο για τον προστάτη, είναι το προσταπλάς, προσταπλάς. Και σταματάει η διόγκωση του προστάτη. Άμα ο προστάτης γίνει πολύ, παίρνω το πουλί μου και το πάω στο Πουλάκι, που είναι καθηγητής Έλληνας στην Φραγκφούρτη. Πουλάκης. Το χειρουργεί με ρομπότ και με μία μέθοδο που λέγεται τούρνης. Από το πουλί σου βάζει κάτι και το κάνει. Λοιπόν, για την καρδιά. Πρώτα πρέπει να σας πω ότι μην κόψετε το τσιγάρο. Ποτέ. Καπνίζετε σαν τον κακάκι. Που ήρθε στο σπίτι μου εχθές, το τι καπνίζετε περίγραφα. Καπνίζετε λοιπόν αλλά κακάκι, έτσι, 80 τσιγάρα την ημέρα, το γιατρό τον κάνει δόθε, όχι πέρα, δόθε. Ωραία. Παίρνετε λοιπόν το καρδιοτόνικ πρωί, μεσημέρι, βράδυ, το οποίο το καρδιοτόνικ πόσο Q10 μέσα έχει, σε κάθε κάψουλα έχει 100, διότι υπάρχουν Q10 με 30 μιλιγκράμμ, δεν κάνουν τίποτε. Το Q10 πρέπει να είναι σε μεγάλες δόσεις, όπως όλες οι βιταμίνες πρέπει να είναι σε υψηλές δόσεις. Γι' αυτό οι γιατροί δεν πιστεύουν στις βιταμίνες, διότι κυκλοφορούν σε μικρές δόσεις. Για να δράσουν οι βιταμίνες θέλουν υψηλές δόσεις. Το καρδιοτόνικ σε τους κολοευρωπαίους. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θα σπάσει. Δεν είμαστε Ευρωπαϊκή Ένωση όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες. Έτσι. Είμαστε ξεχωριστοί λαοί και έχουμε διαφορετικές νοοτροπίες. Οι Γερμανοί και όλοι είναι εκμεταλλευτές. Πρώτος, δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, τρίτος οικονομικός πόλεμος. Μπροστά ο Βαρουφάκης και πίσω όλοι μπροστά, εμείς όλοι. Αν δεν είχαμε το Βαρουφάκη, θα είχαν πάει οι συντάξεις 200 ευρώ, 200 ευρώ, 200 ευρώ, 200 ευρώ. 50 χρονών έχει ισοφαγίτιδα. Καλά να πάθεις. Αφού, κυρία μου, είναι το καρνοσούθ, Το καρνοσούθ, λοιπόν, της Life Extension, πρωί, βράδυ, θεραπεύει την γαστρίτιδα και κατ' επέκτηση την ισοφαγίτιδα. Όταν το στομάχι παράγει πολύ υδροχλωρικό οξύ, το βράδυ κάνει παλινδρόμηση το υδροχλωρικό οξύ και σε καίει. Θα πρέπει το βράδυ να μην τρώτε ή να πίνετε και λίγο σόδα φαγητού για να εξουδετερώνετε το υδροχλωρικό οξύ. Έτσι. Όταν εγώ ήμουν αναισθησιολόγος, όταν έρχονταν φαγωμένος κάποιος, προτού του δώσουμε νάρκωση, του δίναμε σόδα φαγητού για να εξουδετερωθεί το γαστρικό οξύ, διότι αν πήγαινε στα πνευμόνια θα πέθανε από σοβαρή πνευμονία.
Όταν λοιπόν εξουδετερώνεται το υδροχλωρικό οξύ με σόδα, πάει καλά. Αλλά επιπλέον υπάρχει μία θαυματουργή φόρμουλα που περιέχει καρνοσίνη και ψευδάργυρο και θεραπεύει τη γαστρίτιδα. Δεν χρειάζεται να παίρνετε βαριά φάρμακα, Λοσέκ, Ζαντάκ και Νέξιουμ. Αυτά κάνουν κακή πέψη. Είναι κακό. Τα δίνει ο γιατρός. Ναι, αλλά ο γιατρός όμως αυτά έμαθε. Δεν φρόντισε σαν το Φικιόρι να ανοίξει τα μάτια του, τα στραβά του λέω. Τα μάτια του να δώσει και τα φυτικά και σου δίνει Νέξιουμ. Όλοι οι γαστρεντερολόγοι σε φλωμώνουν στο Νέξιουμ. Το Νέξιουμ έχει βγει για το έλκος. Αν έχεις έλκος το πάρεις. Αλλά να παίρνεις για οποιαδήποτε γαστρίτιδα, με εγγύης. Πάω λοιπόν σε έναν άλλον τύπο, ο οποίος έχει προχωρήσει προς τη γαστρίτιδα και έχει μπει στη νόσο του Μπάρετ. Έτσι, ισοφαγίτιδα Μπάρετ. Προκαρκινωματώδη κατάσταση. Παίρνε λοιπόν το καρνοσούθ για να γλιτώσεις. Για να γλιτώσεις. Το κατάλαβες, φίλε, το κατάλαβες, έτσι. Ωραία. Πάει και αυτός. Λοιπόν, έχω τη Μαρία, 65 χρονών, η οποία έχει κολπική μαρμαριγή, μπορεί να κάνει τη Σίμεωνς. Βεβαίως, μπορεί να την κάνει, θα σε βοηθήσει, διότι όσο ελαφρώνονται τα κιλά σου, τόσο λοιπόν και ξεφεύγεις από την διότι η κολπική μαρμαριγή σε πηγαίνει σε κολπική ανεπάρκεια. Αλλά κάνε και μία βόλτα από τον Ανδρικόπουλο, μήπως και μπορεί να σε βοηθήσει για την κολπική μαρμαριγή. Εντάξει Μαρία, αλλά τη Σίμεωνος μπορεί να την κάνετε. Ξέχασα λοιπόν να σας πω ότι επειδή έχετε ξεφύγει και έχετε πάρει 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 50 κιλά, δεν σας σώζει τίποτε εκτός από τη μέθοδο Σίμεωνς. Μην κόβετε τα στομάχια σας, μην βάζετε μπαλόνια, θα ξαναπαχύνετε, διότι η παχυσαρκία είναι εγκεφαλική. Στεναχωριέσαι, τρως. Ευχαριστημένος είσαι, τρως. Σε μνημόσυνα τρως. Σε γάμους τρως. Όλο τρως. Διότι το ωραιότερο πράγμα στον κόσμο είναι το σεξ. Και μετά το φαγητό. Αν δεν κάνει σεξ, είναι το φαγητό. Το φαγητό. Παίρνετε στο παππού, άλλο δαπή. Ναπολέοντα, με καταστρέψανε ολοδαπές. Παιδιά, εγώ έχω παντρευτεί 2 φορές τη γυναίκα μου. Τη λατρεύω τη γυναίκα μου, δεν ξανακατεύουμε με εξωγαμιές σχέσεις με τίποτε. Έτσι. Πρώτα και δεν έχω και λεφτά, γιατί οι γκόμενες θέλουν και λεφτά. Πρώτα θέλουν πουλί, τη γυναίκα την κατακτείς με το πουλί σου. Πρώτο. Και δεύτερο με τα λεφτά. Εγώ ούτε πουλί έχω, ούτε λεφτά έχω. Και είμαι ήσυχος. Κοιτάω την καρδιά μου, να έχω δεξία, βιταμίνες, ζωή. Πάει και αυτό. Λοιπόν, ένας 71 χρονών αρχίζει να τυφλώνεται. Μου λέει τι να κάνει, πρόσεξε. Το οπτικό νεύρο πρώτα δεν πρέπει να συμπιέζεται. Εδώ λοιπόν είναι το μάτι, αν τρώτε γλυκά και τέτοια, μέσα στο μάτι δημιουργείται ένα ζάχαρο που λέγεται σορβιτόλι, κρατάει νερό, πιέζει το οπτικό νεύρα και τυφλώνεσαι. Το πρώτο πράγμα είναι να μην δημιουργείται ενδοφλάμιος πίεση. Έτσι, πρέπει να μετράτε την πίεση του ματιού. Έτσι, ένα το κρατούμενο. Έτσι. Εάν έχετε ευξημένη πίεση του ματιού, θα πάρετε το λιποϊκό οξύ. Το λιποϊκό οξύ 3 φορές την ημέρα. Αν όμως είναι αγκιακής αιτιολογίας, θα πάρεις το μπίλμπερι ένα την ημέρα και οπωσδήποτε θα πάρεις τη βιταμίνη σε 3 φορές την ημέρα. 3 φορές την ημέρα. Λοιπόν, μπίλμπερι που διορθώνει τα αγκία. Εντάξει, ωραία. Πέτρες στη χολή.
όλος ο κόσμος ταλαιπωρεί το σηκώτη. Όταν λέμε όλος. Γιατί? Διότι τρώει γλυκά και παίρνει και φάρμακα. Τα γλυκά και τα φάρμακα κάνουν τη λεγόμενη λιπόδη διήθηση. Εδώ. Τι να κάνουμε? Εδώ. Ωραία. Λοιπόν, όποιος λοιπόν έχει πέτρες στη χολή, γράψτε, θα πάρει το ΣΑΜ. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ θα πάρει το ΣΑΜ. Τι κάνει το ΣΑΜ? Το ΣΑΜ ανοίγει τα χοληφόρα και φεύγουν λάσπες και πέτρες. Και τις σχέσεις κάθε πρωί. Έτσι. ΣΑΜ, πρωί, μεσημέρι, βράδυ και το πρωί νηστικός ελαιόλαδο παραγωγού με νερό. Το ελαιόλαδο παραγωγού και το νερό λέγονται χολοεκρητικά. Διευκολύνουν τη χολή. Ανοίγει και το ΣΑΜ τα χοληφόρα και χέζεις εσύ τη χολή στην τουαλέτα. Με εγγύηση. Πάει και αυτό. Για να μπορείς όμως να έχεις σε καλή λειτουργία το σηκώτη, τι θέλει? Την ισχυρή φόρμουλα B, ένα πρωί, ένα μεσημέρι και 3 ηχθιέλαια εφόρους ζωής. Τζουτζούκα μου, κουκλάρα μου, μωρό μου. Λοιπόν, η Αγγελικούλα 75 χρονών παίρνει φάρμακα για την πίεση. Ρε γιατρέ, μου λέει, εάν πάρω και το καρδιοτόνικ θα καλυτερεύσω τα αγκία μου? Και βεβαίως. Διότι το καρδιοτόνικ έχει μέσα Q10 που είναι το ισχυρότερο αντιοξυδωτικό. Από την πολλή οξύδωση σκληραίνουν τα αγκία. Αλλά οπωσδήποτε δεν θα ξεχάσεις, κυρία Αγγελικούλα μου, 3 φορές την ημέρα βιταμίνη C και 3 φορές την ημέρα μαγνήσιο. Το μαγνήσιο χαλαρώνει τους σφιχτήρες των αγκίων, διότι τα αγκία αυξομειώνεται η πίεση με σφιχτήρες. Το μαγνήσιο το χαλαρώνει και πέφτει η πίεση. Η βιταμίνη C διορθώνει το συνδετικό ιστό των αγκίων και πας καλά. Εάν πάρεις και Q10, που σήμερα μάθαμε ότι το Q10 που είναι στο καρδιοτόνικ είναι το ισχυρότερο αντιοξυδωτικό, θα βοηθήσεις και τα αγκία σου, αλλά θα βοηθήσεις και το μυαλουδάκι σου. Διότι το μυαλουδάκι οξυδώνεται και γι' αυτό χαλάνε, πώς το λένε, εάν κόψουμε το κεφάλι ενός αρνιού, αμέσως βρωμάει. Γιατί οξυδώνεται, τα αγγίζει. Πάει και αυτό. Η Γιάννα, 55 χρονών η τζουτζούκα μου και έχει πρόβλημα στο θυροειδή. Ο θυροειδής πρώτα βλάπτεται από τις πολλές βρωμιές. Η μόλυνση του περιβάλλοντος, το άγχος, η διατροφή, όλα αυτά επηρεάζουν το θυροειδή. Έτσι. Και μετά και η ένταση. Δηλαδή, εάν το βράδυ δεν κοιμόμαστε καλά, επηρεάζεται ο θυροειδής. Πρώτα θα πάρεις μαγνήσιο. 2 μαγνήσιο το βράδυ. Ξυπνάς το πρωί. Για να μπορέσει ο θυροειδής να φτιάξει την TAF4, πρόσεξε. Ο θυροειδής φτιάχνει μία πρωτεΐνη που λέγεται θυρεοσφαιρίνη. Αυτό φτιάχνει. Την έφτιαξε. Αλλά για να μπορεί το μόριο της θυρεοσφαιρίνης να μετατραπεί σε TAF4, θέλει πρώτα 4 ιώδια. Άρα πρέπει να φας ψαράκι. Για να μπουν τα 4 ιώδια στο μόριο της θυρεοσφαιρίνης, πρέπει να λειτουργήσει το σελήνιο, η ΣΕ και η ΜΠ. Άμα δεν πάρει σελήνιο, ΣΕ και ΜΠ, δεν πρόκειται τα 4 ιώδια να μπουν στο μόριο της θυρεοσφαιρίνης και να γίνουν TAF4. Επιπλέον, η TAF4 είναι ανενεργής ορμόνη. Για να γίνει ενεργητική, πρέπει να μετατραπεί στο σηκώτη από TAF4 σε TAF3. Πάλι χρειάζεται το σελήνιο. Σελήνιο δεν υπάρχει στα εδάφη. Τα βραζιλιάνικα φιστίκια λένε ότι έχουν πολύ σελήνιο. Τα εξετάσανε και δεν έχουν. Γιατί? Διότι γίνεται μία υπερκαλλιέργεια όλων των φυτών και έχουν ελλείψεις. Όλα
τα φυτά, οι άνθρωποι έχουν ελλείψεις βιταμινών και ηλεκτρολιτών. Πάει και αυτό, τι ωραία που τα λέω. Λοιπόν, στην Αγγελικούλα, 72 χρονών, η οποία έχει πρόβλημα στο λαβύρινθο. Έλα ρε Αγγελικούλα, ξέρεις το φικιόρι και έχεις πρόβλημα στο λαβύρινθο. Τι θέλει ο λαβύρινθος? Ο λαβύρινθος πρώτα θέλει ηρεμία. 3 μαγνήσια, πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Βιταμίνη C της Dr. Formulas, 3 την ημέρα. Βιταμίνη B, 3 την ημέρα, πρωί, μεσημέρι, βράδυ. 3 ηχθιέλαια και ένα Bilberry της Life Extension και τέρμα τα προβλήματα του λαβυρίνθου. Ο θεράπων ιατρός του λαβυρίνθου, συνταξιούχος, κολόγερος, Ανδρέας Φικιώρης. Μια συνταξάρα, 30 ευρώ την ημέρα. Με 30 ευρώ, πετάω, ευχαριστώ πάρα πολύ. Παιδιά, εάν δεν είχαμε το βαρουφάκι, θα μου δίνανε 200 το μήνα. 200 το μήνα, δηλαδή την ημέρα πόσο? Ούτε 10 ευρώ. Άλλο. Λοιπόν, πάει και αυτό. Μία 60 μου λέει, Φικιώρη, βόηθαμε, έχω έξεμα στα μάτια. Εδώ είναι δύσκολα τα πράγματα. Εγώ σου δίνω μόνο τη βιταμίνη C, ξέσκισέ την, παίρνε 3 την ημέρα και πήγαινε στον οφθαλμίατρο, γιατί είναι δύσκολα τα πράγματα. Μπορεί να σου δώσει αντιϊακό, εναντίον των ιών. Εδώ δεν ανακατεύουμε. Δεν ανακατεύουμε γιατί είναι μάτια. Για τα εκολπώματα, μέρη μου, είμαι καθηγητής. Όχι καθηγητής, δικτάκτορας, διδάκτορας. 74 χρονών μέρη μου, ο μόνος που μπορεί να σε βοηθήσει στα εκολπώματα είναι ο Ανδρέας ο Φικιώρης. Θα πάρεις το εντεροάκτιν. Γιατί, αγάπη μου, έκανες εκολπώματα? Γιατί? Σου έχει πει ποτέ κανένας γαστρεντερολόγος γιατί έκανες εκολπώματα? Σου έχει πει? Απ' τη δυσκολιότητα, μωρή. Την ώρα που το πρωί που πάει να κάνεις ένα τοκετό, σφίγγεσαι. Και αντί να σου ανοίξει ο δακτύλιος, χαλαρώνουν τα τυχώματα. Χαλαρώνουνε. Οπότε λοιπόν κάνεις βυζιά στα τυχώματα του παχαίου εντέρου, μένουνε μέσα τα σκατά, παθαίνεις φλεγμονή. Η φλεγμονή λέγεται εκολπωματίτιδα, μπορεί να κάνεις διάτρηση, άρα λοιπόν πρέπει να θεραπεύσουμε τη δυσκολιότητα. Για τη δυσκολιότητα υπάρχει το εντεροάκτιν. Εντεροάκτιν. Σας το λέει ο διδάκτορ του κόλου Ανδρέας Φικιώρης. Δεν υπάρχει γιατρός που να έχει κάνει διδακτορικό για το κόλλον. Αφού οι φίλοι μου με λένε κόλλον γιατρός του κόλλον. Εντεροάκτιν θα παίρνεις ένα κάθε βράδυ και έτσι λοιπόν θα μπορέσουν να φεύγουν τα κόπρανα, έτσι, και δεν θα παθαίνεις φλεγμονές, διότι αν παθαίνεις φλεγμονές υπάρχει κίνδυνος διατρήσεως των εκολπωμάτων. Και αν σε προλάβουνε, καλώς. Αν δεν σε προλάβουνε, παθαίνεις μια περιτονίτιδα και συνήθως φεύγουνε. Μια χαρά. Μια χαρά. Λοιπόν, η Κατερινούλα, το κορίτσι μας, κοιτάξτε τι έχει η Κατερινούλα. Πρώτα απ' όλα έχει ουρικό οξύ. Το ουρικό οξύ γίνεται όταν πίνετε αναψυκτικά και έχετε και φλεγμονές. Το 60% των φλεγμονών δημιουργούν ουρικό οξύ και το 40% του ουρικού οξέως γίνεται από τη φρουκτόζη. Λοιπόν, χτύπησε τις φλεγμονές και μην πίνεις αναψυκτικά. Τώρα, για να φύγει το ουρικό οξύ, η Dr. Formulas έχει φτιάξει το νεφρολίν. Νεφρολίν. Το νεφρολίν λοιπόν σου διώχνει το ουρικό οξύ. Επί 15 μέρες θα παίρνεις 3 φορές την ημέρα. Μετά τις 15 μόνο ένα μισό κυπελάκι νεφρολίν σε νερό. Τώρα, μου λέει για τη φλεβική ανεπάρκεια πόσο να παίρνει Diosmex. Για τη φλεβική ανεπάρκεια είναι το Diosmex, το οποίο από πού βγαίνει?
από άγρια κάστανα. Τα πούστικα, φτιάχνουν κάτι φλέβες φοβερές. Θα παίρνεις ένα πρωί, ένα βράδυ, αλλά μην ξεχνάς να βάζεις και την αληθή Διοσμέξ. Και θα κάνεις τα πόδια σου ανάλαφρα, διότι όσοι έχουν φλεβική ανεπάρκεια, πρίζονται τα πόδια τους. Πρόσεξε όμως, αν έχεις κυρσούς, θα πας στον Ηλία, επίθετο Ηλίας, ο οποίος βάζει μια μπετονιά μέσα, διοχετεύει λέιζερ και σου κλείνει τις φλέβες. Μην πας και σου τραβήξουν τις φλέβες παλιά μέθοδο. Να κλείσουμε τις φλέβες με λέιζερ. Ηλίας είναι στρατιωτικός, αλλά είναι από τους καλούς. Γιατί έχω μια κακή εμπειρία με έναν κολλό. Ναπολέον, να μας αφήσει να κάνουμε τη δουλειά μας εδώ. Ξέρουμε ότι τα φάρμακα πρέπει να τα πάρουμε λίγα και όταν πρέπει. Δεν τα παίρνουμε τα φάρμακα έτσι γιατί θέλουμε να τρώμε, δεν θέλουμε να γυμναζόμαστε, δεν θέλουμε να αλλάξουμε τη ζωή μας. Καλά να πάθετε. Το φωνάζει ο Ναπολέον. Τα φάρμακα δεν κάνουν κάποια στιγμή τη δουλειά τους. Λοιπόν, πάω λοιπόν τώρα στην Σοφία 56 χρονών, η οποία έχει ένα σηκώτη μέσα στο λίπος. Λιπόδη διήθηση, πρώτα για τη λιπόδη διήθηση, Σοφία μου, να τρως γλυκά. Ό,τι παγωτό είναι και γλυκό, να τρως, να σου κάνει λιπόδη διήθηση. Ένα το κρατούμενο. Για να σου φύγει η λιπόδη διήθηση, θέλεις το Stea Liver. Η εταιρεία Dr. Formulas έχει φτιάξει μία φόρμουλα που λέγεται Stea Liver. Stea Liver. Liver είναι το σηκώτη. Stea είναι το λίπος. Παίρνεις το Stea Liver και σε 2 μήνες φεύγει το λίπος. Πάει αυτό. Συγχρόνως όμως παίρνεις 2 βιταμίνες B της Life Extension και 3 ηχθιέλαια. Και γίνεται ένα σηκώτη καινούριο. Όταν λέμε καινούριο. Όσο για την αντίσταση στην ινσουλίνη, είναι πολύ εύκολα τα πράγματα. Πριν από το φαγητό παίρνεις συνσουλίν. Συνσουλίν είναι ένα σκεύασμα της Life Extension που περιέχει μέσα κανέλα και χρώμιο. Έτσι. Οπότε λοιπόν σου σπάει την αντίσταση στην ινσουλίνη. Και ένα άλλο πράγμα που σπάει την αντίσταση στην ινσουλίνη είναι 1 ώρα την ημέρα περπάτημα. Με εγγύηση ο διαβητικός κολόγιατρος Ανδρέας Φικιώρης. Λοιπόν, η Κατερινούλα 67 χρονών έχει ζάχαρο. Το ζάχαρο της χάλασε τα αγκία του αυτιού και έχει εμβοές. Τζουτζούκα μου, Κατερινούλα μου, αγάπη μου. Εσύ, Κατερινούλα μου, και όλες οι γυναίκες που έχετε ζάχαρο θα ξεσκιστείτε στο γλυκοπροτέκ. Εάν δεν παίρνετε το γλυκοπροτέκ, τότε λοιπόν το ζάχαρο χαλάει όλα τα αγκία και του αυτιού και του ματιού, όλα. Γλυκοπροτέκ πρωί, μεσημέρι, βράδυ, μετά φαγητό. Τώρα, για να σταματήσουν οι εμβοές θέλει οπωσδήποτε 3 μαγνήσια, 3 βιταμίνες C, 3 B και 3 ωμέγα 3. Και θα πάρεις και το Bilberry, και το Bilberry της Life Extension. Μη μου πεις σου δίνω πολλά, διότι μόνο αυτά τα πολλά θα σου κάνουν καλό. Λοιπόν, η Νίκη 38 χρονών έχει ανεβασμένη την DSH. Όταν δεν λειτουργεί καλά ο θηροειδής, παράγεται περισσότερη μια ορμόνη που λέγεται TSH για να λειτουργήσει. Θα πάρει σελήνιο, Νίκη, σελήνιο. Κάθε πρωί μια ταμπλέτα σελήνιο, αλλά οπωσδήποτε και μία B και 3 βιταμίνες C. Οπωσδήποτε. Και θα πας καλά. Πάω στα έντερα, 79 χρόνων. Όταν έχουμε άγχος, έχουμε πρόβλημα στα έντερα. Όταν τρώμε γαλακτοκομικά, έχουμε πρόβλημα στα έντερα. Όταν τρώμε γλυκά, έχουμε πρόβλημα στα έντερα. Αυτά λοιπόν δημιουργούν ένα ευερέθιστο έντερο, το οποίο πρέπει να διορθώσουμε τη διατροφή, να μην τρώμε γλυκά, να μην πίνουμε γάλα ή παγωτά και να παίρνουμε οπωσδήποτε τιαλάκ. Τώρα το καλοκαίρι ξεσκίζουμε τη φέτα, στη χωριάτικη. Η φέτα η χωριάτικη θέλει λιπάση, το ένζυμο λιπάση. Λιπάση δεν το έχουμε εμείς οι μεγάλοι, το έχουν μέχρι 7-8 χρονών. Άρα λοιπόν για να τρως εσύ λευκά τυριά θέλεις τιαλάκ. Αν δεν πάρεις τιαλάκ θα κάνεις ευερέθιστο έντερο. Ένα το κρατούμενο.
Άμα σε βοηθήσει, μια χαρά. Αν δεν σε βοηθήσει, θα πάρεις και τα πεπτικά ένζημα, κυρίως μετά το μεσημεριανό φαγητό. Digestive enzyme της Life Extension. Τιαλάκ και digestive enzyme διορθώνουν την πέψη. Από εκεί και πέρα, για να μπορέσεις να χέσεις, θα παίρνεις και ένα εντεροάκτιν το βράδυ και θα πας εξαιρετικά καλά. Αυτό ως προς την κατάσταση του εντέρου. Άμα τώρα είσαι σε ένταση, θα πάρεις και κανένα μαγνήσιο ένα πρωί, ένα βράδυ για να ηρεμεί το νευρικό σύστημα. Με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης. Πάω στη Βασιλικούλα. Παιδιά, η Βασιλικούλα, 48 χρονών, είναι άδεια από ενέργεια. Ψόφια, όταν λέμε ψόφια. Πρώτα, Βασιλικούλα μου, θα κάνεις εξετάσεις να δεις γιατί είσαι ψόφια. Συνήθως ψόφια είναι όταν έχεις υποθυροειδισμό. Έτσι. Ή έχεις καμιά ανεμία. Πρέπει να τα ψάξεις αυτά. Τώρα, μετά λοιπόν από τις εξετάσεις που θα κάνεις, θα πρέπει, Βασιλικούλα μου, να κοιμάσαι καλά κατά τις 10 η ώρα. 2 μαγνήσια, οπωσδήποτε. Ξυπνάς το πρωί και τρως ψωμί, βούτυρο μέλι, καρύδια ματσούκα και παίρνεις μια ισχυρή φόρμουλα B και παίρνεις καρδιοτόνικ. Το καρδιοτόνικ περιέχει μέσα καρνιτίνη. Η καρνιτίνη θα σου πάρει το βούτυρο, θα το βάλει μέσα, υπάρχει και το Q10 στο καρδιοτόνικ, θα δεις μία ενέργεια φοβερή. Η δε βιταμίνη B2 θα ενεργοποιήσει το βούτυρο. Και θα πετάς. Καθώς λοιπόν είσαι και νέα, 48 χρονών, μια χαρά. Μπορεί να κάνεις και δεύτερο γάμο. Βασιλικούλα μου, θα πετάς, θα ανοίξεις τα φτερά σου με τις βιταμίνες. Πάει και αυτό. 47 χρονών, κυρία μου, ξέρεις το Φικιώρι και πονάνε τα γόνατά σου. Πρόσεχε. Πρώτα μπορεί να πας στο στούμπο ή να πας σε κάποιον άλλον ορθοπαιδικό που κάνει όσον. Μη σου βάλουνε κορτιζόνη, όσον. Θα κάνεις ενέσεις όζοντος, αν θέλεις, και μετά γράψε τζουτζούκα το 47. Θα ξεσκιστείς στο Αθριντόλ. 2 πρωί, 2 βράδυ, εφόρου ζωής. Άλλα 50 χρόνια. Αθριντόλ. Μην τα κόψεις, θα ξαναεπανέλθει το πρόβλημα. 2 πρωί, 2 βράδυ. Για τον πρώτο χρόνο θα παίρνεις το Βρομεάκ. 3 την ημέρα. Και αν έχεις λεφτά, πάρε και ένα βιοκολαγόνο. Δεν το έχεις απόλυτο ανάγκη, αν έχεις λεφτά. Διότι μέσα στο Αρθριντόλ υπάρχει και βιοκολαγόνο. Εντάξει. Πάει και αυτή τώρα. Από εκεί και πέρα, όσοι θέλετε κάνετε μπάνια, τα μπάνια δυναμώνουν τις αρθρώσεις. Λοιπόν, 66 χρονών, κάνει ινσουλίνη. Έχει και προβλήματα στο στομάχια. Τι να κάνει? Φίλε, επειδή εκτός από τα στομάχια θα τυφλωθείς, θα πάρεις τον γλυκοπροτέκ. Γλυκοπροτέκ πρωί, μεσημέρι, βράδυ και θα σε βοηθήσει να μειώσεις και την ινσουλίνη. Γλυκοπροτέκ πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Τώρα, όσα αυτά τα προβλήματα του στομάχου είναι το καρνοσούθ. Έχει πόνους στις πλάτες. Ο Νίκος, 46 χρονών. Αυτό είναι ένταση. Έχεις φλεγμονές, οι νομιαλγίες λέγονται. Νίκο, γράψε 3 μαγνήσια. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. 3 MSM και θα πάρεις οπωσδήποτε την πενφοθιαμίνη. Διότι η πενφοθιαμίνη τι κάνει? Βοηθάει τα νεύρα. Σου δίνω την πενφοθιαμίνη για τα νεύρα, σου χαλαρώνω τους μυς με το μαγνήσιο και σε βοηθάω τις φλεγμονές με το MSM. Με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης. Πάω σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Στη Μαρία, 65 χρονών, έχει λιποπρωτεΐνη Α. Πρόσεχε. Μόνο το καρδιοτόνικ θα σε βοηθήσει. Θα παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ καρδιοτόνικ που έχει καρνιτίνη και Q10, οπωσδήποτε. Θα ξεσκίσεις την ισχυρή φόρμουλα B 3 την ημέρα, 3 ηχθιέλαια και θα με πάρεις να με ευχαριστήσεις. Διότι μόνο η καρνιτίνη και το Q10 που περιέχεται στο καρδιοτόνικ μπορεί να σου ρίξει τη λιποπρωτεΐνη Α, η οποία είναι η χειρότερη μαχαιριά της καρδιάς. Όζους